Τα σοβαρότερα ραντεβού του Υπουργού Παιδείας από ότι αυτό με τους σεισμόπληκτους ανήλικους μαθητές είχαν αυτή την κατάληξη. Έχετε κλείσει μέσα μαθητές! Θα παράγατε τα παιδιά σας! Τι κάνετε κύριε! Ως ανελεύθεροι πολιορκημένοι τα παιδιά μέσα από την πύλη του Υπουργείου, οι γονείς εκτός και τα μάτ στη μέση. Με τα μάτ μπροστά! Έσχος! Κλωτσιές και σπροξίδια από μάτ και γονείς, φωνές και αγωνία από τους εγκλωβισμένους μαθητές που ταξίδεψαν 8 ολόκληρες ώρες με απαγορευτικό και εν μέσω καταιγίδας από την Κεφαλονιά για να πούν στον Υπουργό ότι τα περισσότερα σχολεία σε Κεφαλονιά, Λευκάδα και Ιθάκη είναι ετοιμόρροπα εξαιτίας των σεισμών. Μπήκαμε 10 παιδιά μέσα και μας κλείσανε, μας κλειδώσανε μέσα. Είχαμε ειρηνικές διαθέσεις, αλλά δεν μας αντιμετώπισαν με ειρηνικές διαθέσεις. Δηλαδή ζητάνε από τον κόσμο, ξεσηκωθείτε και όταν έρχονται και ξεσηκώνονται μας κλείνουν το στόμα ή και τις πόρτες. Αυτό ήταν λίγο άσχημο. Έτσι, δηλαδή περιμέναμε μια βοήθεια. Ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Πριν από 3 μήνες οι μαθητές έκλεισαν ραντεβού με τον κύριο Φίλη για τις 21 του μήνα, όπως λένε. Στη συνέχεια, από την πλευρά του Υπουργείου, το ραντεβού μετατέθηκε για τις 27 και στις 23 ακυρώνεται από τον Υπουργό, καθώς έχει πιο σημαντικά θέματα σύμφωνα με τα παιδιά. Ωστόσο, η μεταφορά όλων είχε προπληρωθεί και οι μαθητές απάντησαν ότι θα έρθουν Αθήνα και θα περιμένουν. Αλλά αντίκρισαν ματ και κλειστές πόρτες. Και όταν ερχόμαστε εδώ πέρα για να πολεμήσουμε για τα όνειρά μας, βλέπουμε εδώ πέρα τους κυρίους που και καλά μας προστατεύουνε, να μας κάνουν να έχουν αυτή τη συμπεριφορά. Και όλα αυτά για να πούν στον Υπουργό ότι θέλουν ασφαλή κτίρια και σχολεία ανοιχτά και με δασκάλους. Η χώρα, ας πούμε, είναι μικρή και δεν γίνεται εύκολα το μάθημα. Δεν υπάρχουν καθόλου δασκάλοι, υπάρχουν ελάχιστοι δασκάλοι και κάνουν ελάχιστες ώρες. Τελικά την προσωπία των 80 όλων και όλων νησιωτών συναντήθηκε με τον Υπουργό, που βρήκε επιτέλους χρόνο ανάμεσα στα άλλα σημαντικά που έκανε για να τους δει. Υπονόησαν ότι υπάρχουν προνόμια και άρα οι περικοπές ήταν λογικές. Πάντως στις 3 Δεκεμβρίου οι τοπικές κοινωνίες και των 3 νησιών θα συμμετέχουν στην πανελλαδική απεργία, διαμαρτυρόμενες για τις αποζημιώσεις που δεν δόθηκαν ποτέ στους σεισμόπληκτους.